Καλησπέρα και από μένα. Θα σας μιλήσω σαν Διευθυντής της Διεύθυνσης Επιχειρηματικής Ανάπτυξης του Υπουργείου Εξωτερικών και με την άλλη ιδιότητα σαν υπεύθυνος διαχείρισης ποιότητας, το ISO δηλαδή, το οποίο πιλωτικά εφαρμόζεται από τα γραφεία μας στο εξωτερικό. Η Β8 διεύθυνση είναι με δύο λόγια το front desk, είναι δηλαδή το γραφείο το οποίο έχει την άμεση επικοινωνία με τον επιχειρηματία για λογαριασμό του Υπουργείου Εξωτερικών. Μια που βρισκόμαστε λοιπόν στο κομμάτι της εξωστρέφειας, θα χρησιμοποιήσω τον όρο του συγκριτικού πλεονεκτήματος και θα πω ότι το συγκριτικό πλεονέκτημα το οποίο έχει το Υπουργείο Εξωτερικών είναι τα γραφεία οικονομικών και εμπορικών υποθέσεων που έχουμε στο εξωτερικό και οι αρχές μας επίσης στην αλλοδαπή. Σήμερα έχουμε 60 γραφεία εμπορικά σε 49 χώρες, τα οποία μπορείτε να δείτε στο σχετικό διάγραμμα. Έχουμε δηλαδή ανθρώπους στο εξωτερικό, οι οποίοι είναι διαθέσιμοι με όλες τις ιδιαιτερότητες που έχει η ευρύτερη ελληνική δημόσια διοίκηση, είτε να σας βοηθήσουν για να διεισδύσετε σε κάποια συγκεκριμένη αγορά, να σας κάνουν κάποια έρευνα αγοράς, να σας δώσουν κάποιους δυνητικούς εισαγωγής κλπ. Είτε για να σας στηρίξουν να διατηρήσετε το προϊόν σε συγκεκριμένη αγορά μέσω κάποιας έκθεσης, υλοποίησης κάποιου προωθητικού προγράμματος κλπ. Είτε να παρέμβουν προκειμένου να δημιουργήσουν ευνοϊκό κλίμα υπέρ κάποιας εταιρείας ή να επιλύσουν κάποιο πρόβλημα. Η φιλοσοφία δηλαδή η οποία υπήρχε παλαιότερα στο Υπουργείο ότι δεν παρεμβαίνουμε προκειμένου να προασπίσουμε κάποιες εταιρείες, δεν υπάρχει. Στοχευμένα παρεμβαίνουμε. Εγώ σαν υπεύθυνος της Διεύθυνσης Β8 έχω στείλει πάρα πολλές εγκυκλίους σε πρέσβεις, όπου εάν ας πούμε βγαίνει κάποιο μεγάλο έργο, παρεμβαίνουν προκειμένου να δημιουργηθεί έτσι ένα ευνοϊκό περιβάλλον για να ευνοηθεί κατά το δυνατόν κάποια συγκεκριμένη επιχείρηση. Με τις σκέψεις λοιπόν αυτές και όταν έπρεπε να ανακοινώσουμε το πρόγραμμα οικονομικής διπλωματίας, το οποίο ανακοίνωσε ο Υφυπουργός Εξωτερικών, σε συνέχεια δηλαδή του προγράμματος εξωστρέφειας, από την πληροφόρηση την οποία πήραμε από τα γραφεία και τις αρχές μας στο εξωτερικό, κάναμε κάποιον χάρτη με ποια προϊόντα μπορούμε να προωθήσουμε στο εξωτερικό, ποιες ομάδες προϊόντων, σε ποιες χώρες, και στη συνέχεια αυτό το εξειδικεύσαμε ότι σε κάθε συγκεκριμένη χώρα ποια είναι εκείνα τα προϊόντα τα οποία έχουν ενδιαφέρον εξαγωγικό. Έτσι, στη συγκεκριμένη πίνακα μπορείτε να δείτε τις 10 μεγάλες κατηγορίες προϊόντων, όπου εμείς, ύστερα από έρευνα, πάντοτε σε συνεργασία με το Υπουργείο Περιφερειακής Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας, νομίζουμε ότι υπάρχουν δυνατότητες να στοχεύσουμε προκειμένου να αυξήσουμε την εξωστρέφεια των ελληνικών μας προϊόντων. Στη συνέχεια έχουμε καταρτήσει έναν χάρτη, ο οποίος είναι οι γεωγραφικές περιοχές οι οποίες έχουν προτεραιότητα. Όπως θα δείτε εδώ υπάρχουν οι κλασικές παραδοσιακές μας αγορές, υπάρχουν όμως και ορισμένες αγορές οι οποίες νομίζουμε οι επιδόσεις μας είναι πάρα πολύ χαμηλές. Η Αυστραλία, ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι χώρες οι οποίες έχουν έτσι υψηλή επίδοση, η Αυστραλία είναι χώρα όπου οι εξαγωγές είναι πάρα πολύ χαμηλές, εν τούτοις νομίζουμε ότι θα πρέπει οι εξαγωγές εκεί να διευρυνθούν. Προχωρώντας, μετά θα δείτε ότι αναγεωγραφική περιοχή, τους τομείς, τους 5 μεγάλους τομείς όπου νομίζουμε ότι εκεί είναι τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα και οι τομείς στους οποίους θα πρέπει να δώσουμε την μεγαλύτερη δυνατή σημασία. Προχώρα τα γρήγορα. Και θα επισέλθω τώρα στο κομμάτι των βασικών πυλώνων, βάσει των οποίων ασκούμε την οικονομική διπλωματία στο Υπουργείο Εξωτερικών. Έχουμε λοιπόν πρώτον, και εκεί θα κάνουμε και κάποια ανάλυση περισσότερη. Έχουμε λοιπόν πρώτον τις επίσημες επισκέψεις, τη διακρατική συνεργασία. Εκεί πάντοτε στις επισκέψεις της πολιτικής ηγεσίας η οικονομική διπλωματία και τα οικονομικά έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία και έχουμε και τις μεικτές διυπουργικές επιτροπές, όπου
Ξέρετε, έχουμε τις μικτές διπουργικές επιτροπές με τις χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά έχουμε και τις μικτές διπουργικές επιτροπές με τις χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εκεί έχουμε επίσης κάποιες συνεργασίες και με ορισμένες χώρες που έχουμε δρομολογήσει και προχωρούν πάρα πολύ καλά. Αναφέρω τη Γερμανία ενδεικτικά και τη Γαλλία, όπου υπάρχουν συνεργασίες συντονισμένες μεταξύ αυτών των δύο χωρών. Στη συνέχεια έχουμε τη στήριξη τις επιχειρηματικές αποστολές, τις ημερίδες, την προστασία των προϊόντων ονομασίας προέλευσης και γεωγραφικής ένδειξης και μετά έχουμε τη συνεργασία με τους συλλογικούς φορείς. Μετά έχουμε, όπως θα παρατηρήσετε, αυτή είναι η βασική τομή στους οποίους κινείται η οικονομική διπλωματία, είναι τη διεκτική πύλη αγορά, οι μέρες πληροφορίες στις οποίες θα σας μιλήσω καλαιότερα. Και έχουμε επίσης και το πρόγραμμα διαχείρισης ποιότητας των γραφείων. Τι έχουμε κάνει δηλαδή? Στα πλαίσια κάποιου προγράμματος πολιτεία το οποίο έληξε, έχουμε κάθε χρόνο τα γραφεία χαράσουν κάποιους στόχους. Οι στόχοι αυτοί διασταυρώνονται από τις αρμόδιες β' διευθύνσεις και στο τέλος βγαίνει κάποιο αποτέλεσμα. Λένε φερειπίν ότι στη συγκεκριμένη χώρα θα έχουμε μία στόχευση εξαγωγών κάποιου ποσοστού, αυτό διασταυρώνεται από την αρμόδια β' διεύθυνση, αιτιολογείται και βγαίνει κάποιο αποτέλεσμα. Το ίδιο πράγμα γίνεται επίσης και στο κομμάτι των ερωτηματολογίων και λοιπά, τα οποία στέλνουν οι εταιρείες όταν επικοινωνούν με τους διάφορους επιχειρηματίες. Τώρα, να σας πω πρώτα για τις επιχειρηματικές αποστολές, τις οποίες προγραμματίζομαι σαν Υπουργείο Εξωτερικών να οργανώσουμε άμεσα. Ολοκληρώσαμε την Ουγγαρία και στις 5 με 8 Απριλίου έχουμε μαζί με τον ΟΠΕ στα πλαίσια επίσημης επίσκεψης του Πρόεδρου Δημοκρατίας μια επίσημη αποστολή στο Αζερμπαϊτζάν, στο Μπακού. Έχουμε ήδη μια συγκεκριμένη ομάδα επιχειρήσεων, η οποία είναι περίπου 30 επιχειρήσεις. Ακολουθεί μετά στις 10 με 14 μια αποστολή υπό τον κύριο Κουβέλη στο Καναδά. Θα επισκεφθούμε το Μορεάλ και το Τορόντο. Συνδιοργανώνεται μαζί με τον ΟΠΕ. Μετά έχουμε το Ουσμπεκιστάν. Θα έχουμε μια επιχειρηματική αποστολή στην Ινδία σε συνεργασία με τον ΣΕΒ. Και στη συνέχεια, στα πλαίσια της μικτής διυπουργικής, θα έχουμε μια αποστολή στην Κορέα. Είχε προγραμματιστεί να συνδυάσουμε Κορέα και Ιαπωνία, ύστερα όμως από τα γεγονότα της Ιαπωνίας, όπως καταλαβαίνετε, θα περιοριστεί μόνο στην Κορέα. Το Σεπτέμβρη θα έχουμε, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, στα πλαίσια της τρίτης δράσης του προγράμματος Go International με τη Eurobank, όπου έχει επιλεγεί το Βελιγράδι. Και εκεί λοιπόν θα έχουμε μια πολυκλαδική αποστολή, όπου θα γίνει συνδυασμός των όμορων χωρών της Σερβίας, αλλά και της Ρωσίας και της Ουκρανίας. Και προβλέπουμε ότι εκεί θα έχουμε έναν αριθμό πάνω από 500 επιχειρήσεις. Και φυσικά έχουμε μία αποστολή την οποία θα κάνουμε στο Ιράκ. Θα ξεκινήσουμε με τη Βαγδάτη και στη συνέχεια θα έχουμε μία πιο μεγάλη χρονικής διάρκειας αποστολή στο Βόρειο Ιράκ. Να πω τώρα για τι δράσεις κάνει το Υπουργείο Εξωτερικών. Έχουμε εγκαινιάσει αυτό το οποίο αποκαλούμε Contact Days, δηλαδή 3 φορές το χρόνο, με την ευκαιρία εορτών ή καλοκαιρινών διακοπών, καλούμε επιτόπου εμπορικούς μας ακολούθους, όπου γίνεται μία ενημέρωση εκπροσώπων της επιχειρηματικής κοινότητας σε συγκεκριμένους τομείς για να βοηθηθούν προκειμένου να διεισδύσουν σε συγκεκριμένες αγορές. Η επόμενη έχει προγραμματιστεί να γίνει στις 28 Απριλίου και θέλουμε στη συνέχεια η συγκεκριμένη εκδήλωση να μην γίνεται μόνο στην Αθήνα, αλλά να γίνεται και σε διάφορες άλλες επαρχιακές πόλεις. Έχουμε επίσης μια άλλη... θα προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε την εμπειρία ορισμένων εμπορικών μας ακολούθων, οπότε θα κάνουμε κάτι αντίστοιχο στις επαρχιακές πόλεις με συνεργασία με τις περιφέρειες και κατά τόπους επιμελητήρια. Και η πρώτη θα γίνει στη Θεσσαλονίκη και θα έχει σκοπό, θα δεθεί αυτό με την εκδήλωση του Go International με τη Eurobank. Έχουμε προγραμματίσει στο Υπουργείο Εξωτερικών να δημιουργήσουμε μια ημερίδα η οποία θα αφορά την νεανική επιχειρηματικότητα,
Εμείς θα έχουμε το κομμάτι της δικτύωσης των νέων επιχειρηματιών. Θα συνδεθεί αυτό με το πρόγραμμα της νεανικής επιχειρηματικότητας του Υπουργείου Ανταγωνιστικότητας και Περιφερειακής Ανάπτυξης και οι συνδιοργανωτές μας θα είναι το αντίστοιχο δίκτυο νεανικής επιχειρηματικότητας της Ευρώπης. Επίσης, έχουμε στο Υπουργείο μια άλλη εκδήλωση, μια άλλη δράση την οποία έχουμε, όπου επιλεγμένοι και επιτυχημένοι μάνατζερ σε μεγάλες εξαγωγικές εταιρείες σε συγκεκριμένες αγορές ενημερώνουν μικρότερες επιχειρήσεις προκειμένου να διεισδύσουν σε κάποιες συγκεκριμένες αγορές. Μια άλλη επίσης πρωτοβουλία την οποία έχουμε κάνει είναι να υποστηρίξουμε μια πλατφόρμα η οποία ξεκίνησε με τις Ηνωμένες Πολιτείες και αφορά την δικτύωση των ερευνητικών ιδρυμάτων και των πανεπιστημιακών. Άλλες δράσεις τις οποίες επίσης κάνουμε στο Υπουργείο Εξωτερικών είναι δράσεις με κλαδικούς φορείς στοχευμένες. Αναφέρομαι πρώτα εδώ την εκδήλωση αυτής της θαλασσοκαλλιέργειας στα πλαίσια κάποιου προγράμματος το οποίο θα υλοποιηθεί και από τον ΟΠΕ, αλλά έχουμε και μια αντίστοιχη έτσι την άλλη εβδομάδα η οποία θα γίνει στο Υπουργείο Εξωτερικών και θα αφορά τη Γούνα πριν γίνουν τα εγγένεια της έκθεσης Γούνας που γίνεται εδώ στην Αθήνα. Έχουμε προγραμματίσει επίσης μια εκδήλωση για την πράσινη επιχειρηματικότητα. Είναι η δεύτερη εκδήλωση την οποία κάνουμε για το συγκεκριμένο θέμα. Οι ημερίδες αυτές θέλω να τονίσω ότι δεν είναι ημερίδες οι οποίες έχουν την μορφή λόγων κλπ. Είναι ημερίδες οι οποίες είναι αυστηρά στοχευμένες, δηλαδή στο κομμάτι της πράσινης επιχειρηματικότητας, για να πω δύο πράγματα, προσκαλούμε εταιρείες οι οποίες έχουν συγκεκριμένα επιτυχή παραδείγματα εξωστρέφειας και στο πλαίσιο αυτό γίνεται η όλη ημερίδα. Επίσης, θέλουμε τη συγκεκριμένη αυτή ημερίδα σε αντίθεση με την περσινή να την κάνουμε και στην αγγλική γλώσσα, όπου να μπορέσουν να την παρακολουθήσουν και εκπρόσωποι ξένων διπλωματικών αποστολών στη χώρα μας. Προγραμματίζουμε επίσης 3 εκδηλώσεις δικτύωσης. Μία θα αφορά τους θερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες και το Τουρίο του 2016. Έχει γίνει μια καταγραφή των καλών εμπειριών μας από τους αντίστοιχους Ολυμπιακούς Αγώνες τους δικούς μας και από εκεί ελπίζουμε ότι θα προκύψουν διάφορα επιτυχή και γόνιμα αποτελέσματα. Επίσης, προβλέπουμε 2 εκδηλώσεις. Μία για τα έργα τα οποία θα βγουν με την ευκαιρία του Παγκοσμίου Κυπέλου στη Ρωσία το 2018 και μία αντίστοιχη στο Κατάρ. Πάλι για το... Τώρα, κάποιες άλλες δράσεις που κάνουμε στο Υπουργείο Εξωτερικών είναι το κομμάτι της στήριξης των προϊόντων ονομασίας προέλευσης και γεωγραφικής ένδειξης. Έχουμε εγκαινιάσει ένα διάβλο επικοινωνίας με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Έχουμε καταγράψει συγκεκριμένα παραδείγματα είτε προβλημάτων είτε βελτιώσεων και σε ορισμένα θέματα στα οποία υπάρχουν προβλήματα έχουμε και τα πρώτα επιτυχή αποτελέσματα. Μπορώ να αναφέρω συγκεκριμένο παράδειγμα από τη Γερμανία, όπου πράγματι κάποιες φέτες οι οποίες κυκλοφορούσαν φέτες ενώ ήταν ψευτοφέτες και λοιπά απεσύρθησαν. Κάτι αντίστοιχο έγινε και με κάποια άλλα προϊόντα. Να αναφέρω επίσης ότι αν και η άλλη πλευρά, η αμερικανική, η οποία δεν τηρεί έτσι κάποια ευλάβεια, θα έλεγα, στο κομμάτι των γεωγραφικών ενδείξεων, εν τούτης έχουμε προχωρήσει σε κάποια άτυπη ομάδα εργασίας, προκειμένου να συζητήσουμε τεχνικά θέματα για το συγκεκριμένο θέμα. Πρέπει να πω ότι παρά το γεγονός ότι οι συγκεκριμένες περιοχές δεν τηρούσαν τα θέματα POP με την ίδια ευλάβεια όπως οι χώρες υποχρεωτικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εν τούτης όλοι γνωρίζουμε ότι έχουν προχωρήσει σε έναν άλλο κομμάτι όπου αποδέχονται τις ονομασίες προέλευσης, που είναι το κομμάτι των αλκοολούχων ποτών. Κάτι άλλο το οποίο επίσης γίνεται στο Υπουργείο Εξωτερικών, έχουμε μια συνεργασία με την κοινωνία της πληροφορίας και μέσω αυτής κάνουμε περίπου ανά μήνα, με εξαίρεση τους θερινούς μήνες, διαδικτυακά σεμινάρια, τα webinar, μέσω των οποίων ενημερώνονται τα γραφεία μας στο εξωτερικό. Στα συγκεκριμένα αυτά σεμινάρια είτε έχουν θεματικές ενότητες παραγωγικές,
είτε έχουν θέματα θεσμικά που ισχύουν στη χώρα μας. Είναι ένα κομμάτι λοιπόν στο οποίο και οι εκπρόσωποι των φορέων θα μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μας αν θέλουν να ενταχθούν σε κάποια από αυτά τα προγράμματα. Διαρκούν περίπου 2 ώρες και στη συνέχεια αποθηκεύονται, οπότε με τον κωδικό πρόσβασης που έχει το κάθε γραφείο μπορεί να ενημερωθεί. Στα πλαίσια τώρα αξιοποίησης του ομογενειακού στοιχείου, συμμετέχουμε στην εκδήλωση η οποία θα γίνει στις 7 με 10 Ιουλίου με το Κέντρο Οικουμενικού Ελληνισμού όσον αφορά την πρόσκληση και το συνέδριο αυτό των ομογενών που θα γίνει εδώ. Ένα άλλο σημείο το οποίο επίσης κάνουμε στο Υπουργείο Εξωτερικών, κάνουμε περίπου ανά έτος κάποια εκδήλωση η οποία λέγεται Εκδήλωση Οικονομικών Συνεργατών. Η εκδήλωση αυτή είναι στοχευμένη σε συγκεκριμένους τομείς, σε τομείς δηλαδή όπου το γραφείο έχει κάποιο συγκριτικό πλεονέκτημα και από αυτό έχουμε και κάποια αποτελέσματα. Αναφέρθηκε προηγουμένως η επιτυχής από 2-3 συνομιλητές αύξηση των εξαγωγών μας στην Ρωσία και ένα τέτοιο επιτυχές παράδειγμα ήταν τα προϊόντα θαλασσοκαλλιέργειας, όπου πράγματι στο συγκεκριμένο τομέα οι εξαγωγές έχουν σχεδόν διπλασιαστεί. Τώρα, στο κομμάτι τώρα των έρευνων αγορών κλπ. Στα πλαίσια του προγράμματος πιστοποίησης των γραφείων, βλέπετε εδώ μία αναλυτική κατάσταση αναλυτική της έρευνες αγορές, στις οποίες έχουν δεσμευθεί τα γραφεία να συντάξουν μέχρι το 2011. Τώρα, ένα άλλο θέμα το οποίο επίσης κάνουμε είναι συνεργαζόμαστε τόσο με τη Helexpo όσο και με τους οργανωτές διεθνών εκθέσεων στο λεγόμενο Hosted Bias Program. Ένα επιτυχές παράδειγμα ήταν με τη The Trop, όπου είχαμε περίπου 100 επιλεγμένους αγοραστές από συγκεκριμένες αγορές στόχους. Είχαμε την εκδήλωση στην οποία αναφέρθηκε προηγουμένως η κυρία Σακελαρίδου με το ΕΒΑ, με τους Ρώσους, και στα πλαίσια της Property πρέπει να αναφέρω ότι ο αριθμός των Ρώσων επισκεπτών είναι τριπλάσιος εκείνου ο οποίος ήταν εχθές στο ΕΒΑ. Τώρα, πρέπει να πω το εξής, να σας πω τώρα ορισμένα πράγματα για την διαδικτυακή πύλη, το Agora. Έχουμε μέσω του Agora, τι κάνουμε, γίνεται μία διάχυση της πληροφόρησης στην οποία βάζουν τα γραφεία. Η πληροφόρηση αυτή εδώ αξιολογείται από την κεντρική υπηρεσία, οπότε ανάλογα με τα hits τα οποία έχουμε την αναμορφώνουμε και σε αυτήν μπορείτε να έχετε πρόσβαση όλοι σας και είτε να εγγραφείτε παίρνοντας κάποιο newsletter είτε να εγγραφείτε σε κάποιους συγκεκριμένες ενότητες που σας ενδιαφέρουν. Έχουμε μια κατάσταση αναλυτική όσον αφορά την επισκεψιμότητα της συγκεκριμένης πύλης, όπου εκεί, όπως θα δείτε, βλέπετε τα νούμερα εδώ, 1 εκατομμύριο είναι περίπου οι ξένοι επισκέπτες και περίπου 300.000 είναι τα IPS, δηλαδή το ίδιο κομπιούτερ, ένα κομπιούτερ. Τώρα, εδώ είναι οι διάφορες ενότητες, θα δείτε εδώ, τις οποίες έχει το Agora, στις οποίες μπορείτε εσείς είτε να εγγραφείτε και να παίρνετε τα διάφορα στοιχεία τα οποία σας ενδιαφέρουν. Και να προχωρήσω τώρα στο κομμάτι της πιστοποίησης των γραφείων. Όπως σας είπα, στηρώντας τα πρότυπα των γαλλικών γραφείων, οι οποίοι έχουν πλήρη πιστοποίηση, έτσι και εμείς τώρα στο Υπουργείο Εξωτερικών βρισκόμεθα στο κρίσιμο σταυροδρόμι να έχουμε ήδη κριθεί επιλέξιμοι και στα πλαίσια του ΕΣΠΑ θα προχωρήσουμε στην υλοποίηση πλέον του προγράμματος πιστοποίησης των γραφείων. Αυτό σημαίνει ότι, εάν φερειπίν, για να μην μακρηγορώ, υποβάλλετε κάποιο αίτημα στο γραφείο και ζητάτε να αναπτύξετε κάποια δραστηριότητα, στη συνέχεια παίρνετε κάποιο έντυπο το οποίο συμπληρώνεται κατά πόσον η πληροφόρηση την οποία δεχτήκατε ή το ικανοποιητική ή όχι, και στο τέλος έχουμε έτσι κάποια απολογιστικά στοιχεία. Θα δείτε λοιπόν ότι
με βάση τα στοιχεία του 2009, από 4.000 αιτήματα που δέχτηκαν τα γραφεία, ο αριθμός των αιτημάτων έφτασε τα 8.000, σχεδόν διπλασιάστηκε. Και από αυτά εδώ είχαμε περίπου μία απάντηση σε 700 ήταν αυτοί οι οποίοι απήντησαν στο ερωτηματολόγιο και ένας θετικός δείκτης ικανοποίησης πλησίασε γύρω στο 90%. Θα κλείσω εδώ και θα σας ευχαριστήσω πολύ για την προσοχή σας και είμαι διαθέσιμος αν υπάρχουν τίποτα ερωτήσεις κλπ. Ευχαριστώ πολύ.